96 χρόνια ιστορίας. 96 χρόνια προσφοράς στο Αθλητικό Σωματείο Ομόνιας Αραδίππου. Εκπληκτικό είναι το ότι διατηρείται ζωντανό αυτών των σωματείων σε ένα πολύ καλό επίπεδο. Παρόλα τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν στο παρελθόν, καταφέρνει να είναι σήμερα ποδοσφαιρικά, πολιτιστικά και άλλα δρόμενα σε μια πολύ καλή πορεία. Ένα σωματείο μεγάλη ιστορία, 96 χρόνια, και η πρόκληση είναι να καταφέρουμε να συνεχίσουμε να υπάρχει και να μεγαλώνει το ιστορικό του σωματείο. 29 Δεκάτου του 29 γεννήθηκα. Ακριβώς την μέρα που ιδρύθηκε η Ομόνια γεννήθηκα. Επιένα στην Ομόνια, ήταν το δεύτερο μου σπίτι. Άμα έφευγα που σπίτι να πάω στην Ομόνια, ήταν το δεύτερο μου σπίτι. Και άμα περνούσαμε τις ώρες μας, παίζαμε πιπόλ, παίζαμε πολλά. Κοιτάξτε, τα 96 χρόνια ζωής της Ομόνιας Αραδίππου εμένα δεν μου λένε κάτι, γιατί πιστεύω ότι όσον υπάρχει τουλάχιστον ζωή στην Κύπρο θα υπάρχει η Ομόνια Αραδίππου. Εμείς θα φύγουμε, η Ομόνια Αραδίππου θα είναι εκεί. Είναι τιμή μου που στα 96 χρόνια ζωής αυτού του ιστορικού συλλόγου η διοίκηση με επέλεξε να είμαι ένας εκ των αρχηγών. Εντάξει, η πεπτουσία του αρχηγού δεν είναι να φορεί το Σαββατοκυριακό των περιβραχιόνιων, αλλά είναι καθημερινά, να βοηθά καθημερινά στην επικοινωνία μεταξύ της διοίκησης, των προπονητών και των ποδοσφαιριστών και όπου μπορεί να επιλύσει είτε αγωνιστικά είτε ανθρώπινα προβλήματα. Έχω 4-5 αγώνια που γουρούσαν την Ομόνια και 17 τα αγώνια μου γουρούν όλοι, ως τον ένα, κατάλαβες. Και πιάνουμε και εμένα, πότε ο ένας, πότε ο άλλος και παίρνουμε. Κατάλαβες, γουρούν την, όπως την γουρούν εγώ, γουρούν και τα παιδιά και τα αγώνια μου και οι φίλοι μου. 96 χρόνια βρίσκω ότι είναι πολλά καλή, πάρα πολλά καλή και ακόμα να πάει καλά, γιατί έχει σέρκα καλά που την κρατούσε και ελέγχουν την και προσπαθούσαν πολλοί κόσμος, νεολαία και όλα, διότι η Ομόνια ως σήμερα βγάλει καλούς ανθρώπους. Διότι μέσα στα αθλητικά της Ομόνιας που έκτοτες έβγαλαν καλά παιδιά. Η Ομόνια είναι η ζωή μου. Δεν έχω τίποτα άλλο. Ούτε εκεί πάω ούτε που πάω. Είναι στην Ομόνια. Να έρθουν τα αγώνια μου να με φτιάχνουν να με πάρουν. Η ιδιαίτερη χαρά νιώσα φέτος όταν πήραμε το πρωτάθλημα, ήταν κάτι που ήταν σε κάποια φάση ήταν ανέλπιστον. Η περσινή σεζόν ήταν μια απίστευτη χρονιά για την ομάδα, πόσο και για μένα που ήμουν φρέσκα ακόμα μπορώ να πω. Ήταν πολύ συγκινητικό η κατάκτηση του πρωταθλήματος μέσα σε ένα κατάμεστο κοινοτικό στάδιο και η άνοδος μας. Στον ουρανό της Αραδίππου, Σέργης Αβραάμ, έτοιμος για τη στιγμή που 31 χρόνια περίμεναν οι άνθρωποι της Ομόνιας Αραδίππου. Σήμερα γίνεται πραγματικότητα. Πρωταθλήτρια δεύτερης κατηγορίας, η Ομόνια Αραδίππου. Τα Περιστέρια ξανά στην πρώτη κατηγορία με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πιο ιδιαίτερη στιγμή, να πω μια στιγμή της περσινής σεζόν. Παίζαμε με τον Ολυμπιακό Λευκωσίας.
Είμαστε στο 92, έκαμνε μας και η ισοπαλία, κερδούμε ένα φάουλ, φωνάζω του Νίκο το Χάβελκα, λέω του Νίκο, okay, calm down, we don't have to lose. Και φωνάζει μου έντονα και λέει μου, no, we will win this game. Εκτέλεσε το φάουλ ο Αναστασίου, η μπάλα πέρασε και πήγε στα δίχτυα. 1-0, ο Ποντικός, αυτός είναι που λυτρώνει την Ομόνοια Ραδίππου. Πραγματικά θα μου μείνει χαραγμένη η περσινή χρονιά της Ανόδου. Θα είναι κάτι που θα το πάρω μαζί μου για όλη μου τη ζωή και ευελπιστώ ότι και φέτος θα πραγματοποιηθεί ο στόχος της παραμονής, έτσι ώστε να έχω και άλλες όμορφες εμπειρίες για τα επόμενα χρόνια. Το όραμα της τωρινής διοίκησης είναι να καταφέρει οι επιτυχίες που ήρθαν τα τελευταία χρόνια, είτε το πρωτάθλημα της δεύτερης κατηγορίας αλλά και η άνοδος, αλλά και η φετινή χρονιά όπως οδεύει ποδοσφαιρικά και η παραμονή είναι πολύ κοντά, να καταφέρουμε να διατηρήσουμε αυτές τις επιτυχίες και στα επόμενα χρόνια, χωρίς να δέχονται παρεμβολές και να ανατρέπεται αυτή η καλή πορεία. Είτε από προστριβές μεταξύ του κόσμου, είτε για οτιδήποτε. Πρέπει να μεταφέρουμε στον κόσμο ότι είναι η συλλογική η επιτυχία, να έρθουν όσο πιο πολλοί κόσμος κοντά, στο να βοηθήσει να κρατηθεί αυτή η καλή πορεία. Και στο ποδόσφαιρο και στα πολιτιστικά, που έχουν μεγάλη σημασία για μένα, γιατί και ειδικά μέσα από τα πολιτιστικά που καλύπτει η πιο μεγάλη ευρεία του κόσμου, πιο πολλές ηλικίες και όχι μόνο αυτούς που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Η Αραδίππου είναι ένα εθνικό φυτόριο. Εγώ όταν ήρθα και είδα έρχονταν τα παιδιά, έμαθαινα χορούς, οι παρελάσεις, εθνικά τραγούδια. Νιώθα περηφάνεια που η Ομόνοια Αραδίππου έκανε όλα αυτά στα παιδιά, με διάφορες ηλικίες. Ήταν έναν εθνικό σύμβολο η Ομόνοια Αραδίππου για μένα. Από ιδρύσεως της η Ομόνοια τη δεκαετία του 1890 λειτουργήσε ως αναγνωστήριο. Μπορούμε να αντιληφθούμε τη σημασία ενός σωματείου να μορφώνει τους πολίτες της κοινωνίας σε μια σκλαβωμένη πατρίδα. Στα χρόνια μετά των αγώνων, η Ομόνοια Αραδίππου με τα θέατρα της στην ουσία ετώνωνε το αίσθημα και το φρόνημα της τοπικής κοινωνίας, το αίσθημα για ύπαρξη, το αίσθημα για επιβίωση σε αυτόν τον τόπο. Και σίγουρα από την ανεξαρτησία και μετά, η Ομόνοια Αραδίππου άρχισε να οργανώνει τις πρώτες της χορευτικές ομάδες, που είχε και αυτόν τεράστια σημασία όσον αφορά στην καλλιέργεια και στην διάδοση του κυπριακού παραδοσιακού χορού και του τραγουδιού. Η Ομόνοια Αραδίππου κλείνει 96 χρόνια και έτσι θα συμβούλευα τους νεαρούς να ασχοληθούν με το σωματείο, γιατί δεν είναι μόνο το ποδόσφαιρο. Η Ομόνοια ασχολείται και με τα πολιτιστικά θέματα, με τα εθνικά θέματα, θρησκευτικά θέματα και έτσι θα έχει πολλά να ωφεληθεί το παιδί στην πορεία της ζωής του. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε τα βιώματα για άλλα 96 χρόνια στα επόμενα. Είναι απίστευτη συγκίνηση για το γεγονός ότι αυτό το σωματείο θα κλείσει 96 χρόνια από την πρώτη μέρα λειτουργίας του. Απίστευτη η χαρά το ότι αποτελώ κομμάτι αυτής της απίστευτης τεράστιας κληρονομιάς που μας έχει χαρίσει αυτός ο όμιλος τόσα χρόνια. Θυμάμαι από μικρή, από όταν ξεκίνησα, ερχόμασταν στο σωματείο να κάνουμε τις πρόβες μας και όχι απλά για να μάθουμε χορών, αλλά να μάθουμε αξίες όπως ο σεβασμός, ο εθελοντισμός
και αλληλεγγύη. Με τη συμπλήρωση των 96 χρόνων, εγώ νιώθω συγκινημένος γιατί αυτά τυχάνει να είναι και με την άδεια της ομάδας στην πρώτη κατηγορία μετά από πάρα πολλά χρόνια. Έχω ζήσει από πολύ μικρός στο χορευτικό και με συγκινεί ιδιαίτερα το να ακούγεται το όνομα του σωματείου μας όσο το δυνατόν περισσότερο στην Κύπρο και να το σέβονται. Η πρώτη εικόνα που έρχεται στο μυαλό μου όταν ακούω Ομόνοια Ραδίππου είναι η παγιά μου γειτονιά. Γιατί το σπίτι μου ήταν κοντά στην Ομόνοια και μπορώ να πω ότι περνούσα παραπάνω χρόνο στο σύλλογο παρά στο σπίτι μου. Να ασχολούμαι με διάφορα παιχνίδια που υπήρχαν στο σωματείο μαζί με τους γείτονες μου και άλλα παιδιά, κυρίως πικ-πονγκ που υπήρχε πάνω στον όροφο και μπορεί να περνούσαμε 4-5 ώρες συνέχεια να αγωνιζόμαστε στο πικ-πονγκ. Το σωματείο ενοικιάζαμε το που είναι κλεισά. Δεν κρατούσαμε ριάλια. Αντί να πιούμε έναν ποτό, έναν καφέ, βάλαμε ο κανένας πλώρη άλλες μισό σελήνη να βγάλουμε το ενίκιο. Κρατήσαμε το σωματείο ως τώρα. Εγώ ήμουν στην Ομόνοια, που χαλάστηκε η Ομόνοια και μεταφερθήκαμε στην θρησκευτικό ως Ομόνοια και ξεκινήσαμε να χτίζουμε. Εγώ έχτιζα, είχα 5 ανθρώπους κοντά μου, δωρεάν το Σαββατοκυριακό. Είχαμε γκρουπ, 5 εγώ ο εργολάβος, ο χτίστης και 5 άλλους και άλλους. Και χτίζαμε, σκελετώσαμε το κτίριο όλο. Εληφθήκαν τα λεφτά, χρεώθηκα 400 λίρες εγώ, τότες, για να μπούμε στο ταμείο. Σκελετώσαμε, τελειώσαμε τα, μείναν το μαρμάρωμα και στάθηκα τώρα να με ροκάματο, τότες, μαζί με τον Ζαχαρίν τον Σιώσιο, τον Μακαρίτη και μαρμαρώσαμε και τελειώσαμε την Ομόνοια. Κατάλαβες, ήμουν στη τελευταία ώρα που τα χτίζα εθελοντής ούλα, εκτός το μαρμάρωμα ευκαιρνώμα με ροκάματο. Κατάλαβες. Θύμισες πολλές. Είναι σαν το σπίτι μου το παλιό και τώρα το βλέπω κάθε γωνιά, κάθε σπιθαμή, γκολ που δεν τα ξεχνώ. Είναι σαν το παλιό μου σπίτι τώρα που κάθομαι εδώ και βλέπω το και αναμνήσεις, μόνο αναμνήσεις καλές. Εντάξει, υπάρχουν οι κακές, αλλά οι πλήστες είναι καλές. Ένα παιχνίδι που δεν θα ξεχάσω ποτέ μου είναι το τελευταίο παιχνίδι με την Ομόνοια Λευκωσίας, όταν εμείς θέλαμε έστω και ένα βαθμό για να σωθούμε και η Ομόνοια Λευκωσίας ήθελε την νίκη για να πάρει το πρωτάθλημα. Ήθελε 10 λεπτά τελειώσει, κάναμε ένα κόρνε και ο ηρωδότου και η κεφαλιά έβαλε πιστό. Πολλοί ομονιάτες με βρίσκουν και έχασες μας το πρωτάθλημα κλπ. Αλλά ήταν σημαντικά, επέζε τον η διαβάθμιση μεταξύ Σαραδίππου και του ΑΠΟ και το πρωτάθλημα μεταξύ Ομόνοιας ΑΠΟΕΛ. Εμείς με ισοπαλία γλιτώναμε ό,τι και να γίνεται στο άλλο μάτς. Το οποίο ευτυχώς ήρθε η ισοπαλία με τον γκολ το δικό μου. Είχε και λίγο κομικά πράγματα, δεν είχε τηλέφωνα τότε.
Τέλειωσε το μάτσο 1-1, είπαν τους ομονιάδες το ΑΠΟΕΛ έχασε στην Πάφο, οπότε πανηγυρίζαν πρωτάθλημα και πανηγυρίζαν. Ύστερα από 3 λεπτά κάποιος τους έλεγε το ΑΠΟΕΛ κέρδισε. Εξαπολούσαν τους παίχτες χαμέ οι ομονιάδες. Έπιαναν το ΑΠΟΕΛ. Είδαν όλα τα συναισθήματα ανάμεικτα σε όλους. Αυτό που μας ενώνει στην Ομόνοια, είτε στον αθλητικό είτε στον πολιτιστικό, είτε σε έναν από τα οποιοδήποτε άλλα τμήματα του ομίλου, είναι όμοιος νους. Έχουμε όμοιο νου μεταξύ μας για να προσφέρουμε βιώματα στα παιδιά μας, είτε αθλητικά είτε πολιτιστικά. Και οι άνθρωποι του πολιτιστικού με τους ανθρώπους του αθλητικού στην ουσία είμαστε όλοι μέλη του ίδιου σώματος. Θα ήθελα να αναφερθώ και λίγο στις ακαδημίες, στα μωρά τα δικά μας. Η Ομόνοια πάντα έβγαζε νεαρά ταλέντα. Έχουμε πολλά παραδείγματα. Πρέπει με πίστη και αφοσίωση να δουλεύετε, να αγαπάτε αυτό που κάνετε και να σκέφτεστε πάντα θετικά, να σέβεστε τους προπονητές σας, το σωματείο σας και εμείς είμαστε πάντα δίπλα σας. Πρώτα απ' όλα πρέπει να αγαπούν το ποδόσφαιρο για να προοδεύσουν περαιτέρω. Εγώ νιώθω περήφανος που ο Ραδίππου έχει πολλούς Κύπριους και τους προωθεί. Αυτόν το λέω, το υποστηρίζω ότι κάτι πρέπει να αλλάξει σε όλες τις ομάδες. Δηλαδή, να έχει ένα μίνιμουμ 5 Κύπριους. Αλλιώς μεγάλα ταλέντα μικροί χάνονται στο μέλλον. Είναι μεγάλη τιμή για μένα να είμαι πρόεδρος στο σημείο των 96 χρόνων, γιατί και εγώ αλλά και οι συνάδελφοί μου που στη διοίκηση τώρα μαζί μου συνεχίζουμε μια τεράστια ιστορία. Πρέπει να καταφέρουμε να κρατήσουμε χαμηλούς τους τόνους και να ανοίξουμε προς τον κόσμο ακόμα πιο πολύ, ούτως ώστε με τη βοήθεια τους να προχωρήσουμε παρακάτω. Εύχομαι στα 96 χρόνια της Ομόνοιας, χρόνια πολλά, και ευελπιστώ όλα αυτά που πρεσβεύει η Ομόνοια αυτά τα 96 χρόνια να συνεχιστούν και στο μέλλον. Η ευχή μου για τα 96 χρόνια που γιορτάζουμε της ομάδας μας είναι να μείνουμε τουλάχιστον για φέτος στην πρώτη κατηγορία. Είναι κάτι που μας αξίζει και πρέπει να καταφέρουμε να το κάνουμε κατορθωτό. Θέλω λοιπόν να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά στην Ομόνοια, στην ομάδα μου. Τους εύχομαι τα καλύτερα και παραμονή στην πρώτη κατηγορία, όχι μόνο φέτος, για πολλά ακόμα χρόνια. Εύχομαι ο Όμιλος να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο για άλλα τόσα χρόνια, να φέρουμε νέα άτομα μέσα, όχι μόνο για διοίκηση, αλλά και σαν χορευτές, είτε σαν ποδοσφαιριστές, είτε για οτιδήποτε άλλο προσφέρει ο Όμιλος. Χρόνια πολλά Ομόνοια μας! Νιώθουμε ευτυχισμένοι που υπηρετήσαμε την Ομόνοια Ραδίππου και σίγουρα ευχόμαστε σε ανώτερα. Η ομάδα είναι καλή, για φέτος πρώτος στόχος να παραμείνει και ευελπιστούμε σε καλύτερα. Και ευχόμαστε η ομάδα να παραμείνει στην πρώτη κατηγορία για αρκετά χρόνια όπως τα καταφέραμε εμείς. Χρόνια πολλά, αγάπη μου γλυκιά, και στα 100 θα με βάλει εδώ να σου τραγουδώ. Η Ομόνοια Ραδίππου κλείται 96 χρόνια και άλλο τόσα χρόνια να περάσουν η Ομόνοια να κρατηθεί.